Δεν μας άφησαν να μπούμε μέσα. Έχουν κάτι με γαργαλάκια. Απαγορεύεται είσοδος. Καλησπέρα ομάδα, καλώς ήρθατε στο δεύτερο μου βίντεο για το YouTube. Είμαι ο Νίκος και σήμερα θα επισκεφτούμε ένα πανέμορφο πραγματικά μέρος που λίγοι το ξέρουν, λίγοι έχουν πάει, οπότε ακολουθήστε με για να δούμε αυτό το μέρος μαζί. Λοιπόν, τι κάνετε μάγκες, επιτέλους οδηγάμε σε αυτόν τον απίστευτο δρόμο. Πήρα καινούριο μικρόφωνο και δεν θα πιστέψεις τι έγινε. Το μικρόφωνο που αγόρασα έχει 6 μέτρα καλώδιο. Μπορώ να αφήσω την κάμερα στο σπίτι και να παίρνω μόνο το μικρόφωνο μαζί μου. Δεν ξέρω αν έχει περάσει κάποιος από εδώ ή αν μπορεί να μαντέψει πού πάμε. Προσοχή, ιδιωτική οδός. Η διέλευση γίνεται με δική σας ευθύνη. Εντάξει, πάμε. Θα σταματήσω και θα σας δείξω ακριβώς πώς φαίνεται. Βγάλαμε μερικά βίντεο, να δούμε και λίγο το τοπίο, να θαυμάσουμε τη φύση. Έχουμε ακόμα 17 χιλιόμετρα για να ανέβουμε σε αυτό το όμορφο σημείο που σας λέω. Λοιπόν, τώρα όμως θα πρέπει να σας δείξω και μπροστά το δρόμο, γιατί δεν γίνεται να χάνετε τόσο ωραία τοπία για να βλέπετε εμένα. Κι εγώ είμαι ωραίος, αλλά η φύση είναι πιο ωραία, τι να κάνουμε. Και τώρα συνεχίζουμε, γιατί έτσι όπως το κόβω δεν μας βλέπω να φτάνουμε ποτέ. Πριν στο GPS έλεγε ότι θα φτάσουμε 6 και 4 και τώρα είναι 7 παρά 20. Εν τω μεταξύ φαίνεται πάρα πολύ σκοτεινό. Λέτε να το δώσουμε και έτσι να μαρσάρουμε λίγο. Έχει και νερά κάτω. Φαντάσου τώρα να τρέχεις και να ξαπλωθείς εδώ πέρα. Λοιπόν, δείτε λίγο από την κάμερα πώς φαίνεται από εδώ πάνω. Θα σταματήσουμε να το δούμε λίγο καλύτερα όμως. Λοιπόν, κάναμε επιτέλους μια μικρή στάση να ξεκουραστούμε και βρήκαμε ένα απίστευτο σημείο, πάρα πολύ όμορφη τοποθεσία για να σταματήσεις και να ξεκουραστείς με θέα αυτό που θα δείτε τώρα. Λοιπόν, αφού κάναμε μια ακόμα στάση, δηλαδή κάνουμε στάση κάθε 100 μέτρα, αλλά όταν δεις το βίντεο θα καταλάβεις αμέσως γιατί κάνουμε τόσες στάσεις. Το μέρος είναι πανέμορφο, η φύση είναι τέλεια, ειδικά τώρα που έχει αρχίσει να πέφτει και ο ήλιος και έχει και συννεφιά, οπότε δεν ζοριζόμαστε, είναι πανέμορφο. Θυμάμαι την τελευταία φορά που είχα έρθει ότι εδώ πέρα ο δρόμος είχε κάτω κοτρώνες. Οπότε αν θέλεις να ανέβεις και εσύ με τη μηχανή ή το αυτοκίνητό σου, πρόσεχε. Άλλη μια φορά που έχω πάει μακριά και δεν έχω πάρει ούτε εργαλεία, ούτε αυτό που επιδιορθώνεις τη Ρόδο. Κανονικά σήμερα θα πηγαίναμε να κάνουμε πρώτη φορά και υπασία, αλλά είμαστε καθυστερημένοι και έχουμε αργήσει αρκετά. Ήθελα να πιω και έναν καφέ, αλλά η ώρα είναι 7 παρά 5 και τώρα πού να πιεις καφέ εδώ πάνω. Οπότε ξεχνάμε το καφέ και σκεφτόμαστε μόνο τις μπριζόλες. Θα κάνουμε μια στάση. Θα ρωτήσουμε τον άνθρωπο αν τελικά μας αφήσει να μπούμε. Δεν μας άφησαν να μπούμε μέσα. Έχουμε φτάσει στον ηλεκτρολογικό σταθμό Θησαυρού. Έχει και ένα τούνελ εκεί. Δεν ξέρω που πάει. Αλλά δεν πειράζει. Μας είπε το παλικάρι εδώ που έχει φύλαξη ότι μπορούμε να ανέβουμε προς τα πάνω και έχει φοβερή θέα. Θα πάμε να το δούμε σε λίγο. Δυστυχώς φάγαμε άκυρο. Δεν πειράζει. Απλά εγώ είχα μία ελπίδα ότι ίσως το δω εγώ και το δείτε κι εσείς ταυτόχρονα. Δεν πειράζει όμως. Θα συνεχίσουμε προς τα πάνω. Έλα μια στροφάρα. Όπου έχω υδρώσει. Αν έτρεχα τώρα θα ήμουν ο Βαλεντίνο υδρώσει.
Στρίψε αριστερά, γιατί δεξιά που έχει να πάμε, ένας χωματόδρομος. Μήπως να το πουλήσω και να πάρω κανένα adventure, να πάω να πέφτω στο χώμα γιατί είμαι κουλός. Αχα, απαγορεύεται είσοδος. Άνοιξε θεία από τη ΔΕΗ είμαστε. Λοιπόν, αριστερά ή δεξιά? Θα πάμε δεξιά. Και αν δεν βγάζει κάπου θα κατέβουμε και θα πάμε αριστερά. Πού έχουμε έρθει? Εγώ την προηγούμενη φορά νομίζω δεν είχα έρθει από εδώ. Ή είχα έρθει από εδώ? Έχω χαζέψει. Δεν ξέρω που είμαστε. Παίζει να είμαστε ακριβώς πάνω στο φράγμα. Τώρα θα κάνουμε μια στάση. Λοιπόν, λέγαμε να κάνουμε μια στάση εδώ, αλλά τελικά θα φύγουμε και θα προχωρήσουμε πιο πάνω, γιατί ήδη έχουμε χάσει αρκετό χρόνο. Να δούμε αν βγάζει κάπου πιο πάνω. Τελικά δεν βγάζει κάπου πιο πάνω. Αυτό ήτανε. Μετά απλά γυρνάς και κατεβαίνεις από ό,τι βλέπω στο GPS και στον δρόμο. Η θέα είναι αυτή πάνω από το φράγμα. Είναι ήρεμα. Εν τω μεταξύ είναι λες και είσαι σε πισίνα. Τέρμα γαλάζια νερά. Εδώ λέει ότι απαγορεύεται η προσέγγιση της λίμνης και ότι μπορεί να πεθάνεις. Αλλά ας εξερευνήσουμε λίγο από εδώ πέρα πίσω να δούμε τι έχει. Ό,τι βλέπω έχει μια τεράστια λάνα. Όποιος θέλει να μάθει drift, σούζες, έντο, χωρίς να ενοχλεί κάποιον, ας κάνει πρώτα καμιά 60 χιλιόμετρα και ας έρθει. Αυτό ήτανε. Από εκεί έχει μια πόρτα, δεν θα πάω. Θα κάνουμε την τελευταία μας στάση εδώ πέρα. Να δείτε κι εσείς λίγο τι βλέπουμε από εδώ πάνω. Βέβαια δεν φαίνεται να έχει πολύ νερό. Νομίζω ότι τελευταία φορά που είχα έρθει είχε πάρα πολύ νερό εδώ πέρα. Όπου και να πάω έχει εξαφανιστεί το νερό. Μήπως να μην πάω πουθενά. Επιτέλους φτάσαμε στον προορισμό, στο φράγμα του θησαυρού. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα είναι υπέροχο το σκηνικό. Βέβαια δεν έχει πάρα πολύ νερό. Είμαστε σύμφωνα με τον Garmin σε υψόμετρο 390 μέτρων και σύμφωνα με τη Wikipedia είναι το πιο ψηλό φράγμα στην Ελλάδα. Το μέρος είναι καταπληκτικό, δεν έχει σήμα για κινητά να ξέρετε, δεν έχει ούτε να πάρεις νερό, ούτε να φας κάτι εδώ πάνω, οπότε αν θέλεις να ανέβεις για να κάτσεις να χαλαρώσεις εδώ πάνω, πρέπει να αγοράσεις κάτι από πολύ κάτω, από τα χωριά. Τώρα πήραμε το δρόμο της επιστροφής, πάμε να βρούμε μια ωραία ταβέρνα, να φάμε ό,τι έχει. Θα σας δείξω μερικά πλάνα από την κατεβασιά. Να χαιρετήσουμε και τον παλικάρι που δεν μας άφησε να πούμε, αλλά δεν πειράζει, τη δουλειά του κάνει. Αυτό είναι. Ας το δώσουμε και ένα κόφτη. Κάτι με γαργαλάει. Αυτό που δεν είναι στο καρά. Γιατί δεν έχω δεμένο το γράμμα τόση ώρα. Κατεβήκαμε στο Παρανέστη και η ταβέρνα είναι 14 λεπτά, δηλαδή 13 χιλιόμετρα. Αλλαγή σχεδίου ήταν να πάμε να φάμε εδώ σε ένα χωριό μετά το Παρανέστη. Αλλά η Καβάλα απέχει 70 χιλιόμετρα και η Ξάνθη είναι μόνο 35-36 χιλιόμετρα. Οπότε προτιμήσαμε να πάμε Ξάνθη γιατί δεν έχω και πολύ βενζίνη. Ο δρόμος είναι μες στη φύση, πρώτη φορά έρχομαι από εδώ. Θα ήθελα να τραβήξω πλάνα, αλλά έχω 10% μπαταρία, ούτε 10. Οπότε δεν ξέρω πώς θα αντέξει. Άλλο ένα βίντεο έφτασε στο τέλος του, δηλαδή τι άλλο ένα, το δεύτερο βίντεο που έχω φτιάξει. Έφτασε στο τέλος του, περάσαμε πάρα πολύ όμορφα. Μην ξεχάσετε να επισκεφτείτε αυτό το μέρος. Μην ξεχάσετε like, subscribe
Και τιν το καμπανάκι, πάντα ήθελα να το πω αυτό, πολύ κουσταρό. Τιν το καμπανάκι. Κάθε φορά που ανεβαίνει βίντεο από Helmet.gr να μπαίνεις.